Γεια σας αγαπητοί συνάδελφοι. Τι είναι ο καρδιαγγειακός κίνδυνος? Καρδιαγγειακός κίνδυνος είναι η πιθανότητα ενός ατόμου να εκδηλώσει ένα καρδιαγγειακό επεισόδιο, θανατηφόρο ή μη, τα επόμενα χρόνια. Κάθε χρόνο πεθαίνουν από καρδιαγγειακά νοσήματα 18 εκατομμύρια άνθρωποι, αριθμός που αντιστοιχεί στο 31% όλων των καταγεγραμμένων θανάτων παγκοσμίως. Στη χώρα μας έχουμε κάθε χρόνο 20.000 θανάτους από στεφανία νόσο και περίπου 30.000 θανάτους από εγκεφαλικό επεισόδιο. Οι κύριοι παράγοντες που αυξάνουν τον καρδιαγγειακό κίνδυνο είναι η υπέρταση, η δυσλιπιδαιμία, το κάπνισμα και φυσικά ο ζαχαρόδης διαβήτης. Για την περίπτωση λοιπόν αυτή ενός ατόμου με ζαχαρόδη διαβήτη και υψηλό καρδιαγγειακό κίνδυνο θα μας μιλήσει ο κύριος Κουτσοβασίλης. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, γεια σας. Να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΜΠΑΚΑΝ και ειδικά τον κύριο Κυριαζή για την τιμή να είμαι σήμερα εδώ με ένα εξαιρετικά σημαντικό θέμα που είναι η αντιμετώπιση ασθενών με ζαχαρόδη διαβήτη τύπου 2 και υψηλό καρδιαγγειακό κίνδυνο. Πριν δούμε ουσιαστικά πώς αντιμετωπίζουμε ένα τέτοιο περιστατικό σύμφωνα και με τις κατευθυντήριες οδηγίες, θα πρέπει να δούμε γιατί ασχολούμαστε με αυτούς τους ασθενείς και τι σημασία έχει ο καρδιαγγειακός κίνδυνος στο σύγχρονο κόσμο. Αρχικά, τα καρδιαγγειακά συμβάματα είναι αυτά τα οποία ευθύνουν για τους περισσότερους θανάτους στο σύγχρονο κόσμο και η Ελλάδα δεν θα μπορούσε να αποτελεί εξαίρεση αυτού του γενικότερου κανόνα. Αν δούμε στοιχεία πριν από 2 έτη, είναι τα πιο πρόσφατα ουσιαστικά που έχουμε, βλέπουμε ότι τα καρδιαγγειακά όχι απλώς επικρατούν, αλλά αποτελούν τη βασική αιτία θανάτου και στη χώρα μας, στο σύγχρονο κόσμο. Από την άλλη, γνωρίζουμε ότι ο διαβήτης συνδέεται με πολλές επιπλοκές, με μικροαγγειακές επιπλοκές αλλά και μακροαγγειακές επιπλοκές. Και αυτές οι μακροαγγειακές επιπλοκές αποτελούν ουσιαστικά καρδιαγγειακά συμβάματα διαφορετικής ουσιαστικά μορφής. Γνωρίζουμε ότι ο διαβήτης αυξάνει σημαντικά τον κίνδυνο εμφάνισης καρδιαγγειακής νόσου. Οι ασθενείς με διαβήτη τύπου 2 έχουν διπλάσιο κίνδυνο για καρδιαγγειακή νόσο σε σύγκριση με τον γενικό πληθυσμό. Με μόνη διαφορά ουσιαστικά με ένα άλλο άτομο με τα ίδια χαρακτηριστικά, ότι εδώ υπάρχει ο ζαχαρόδης διαβήτης, ο οποίος καθορίζει αυτήν την αύξηση του καρδιαγγειακού κινδύνου. Επίσης, μια άλλη μορφή καρδιαγγειακού συμβάματος είναι και αυτή της καρδιακής ανεπάρκειας. Περίπου 30% των ασθενών με καρδιακή ανεπάρκεια πάσχουν από διαβήτη. Και ο διαβήτης σχετίζεται με διπλάσια ως πενταπλάσια αύξηση του κινδύνου για εμφάνιση καρδιακής ανεπάρκειας. Όλα αυτά δεν είναι απλώς αριθμοί, αν θέλετε, δεν είναι απλώς ποσοστά, δεν είναι μια αύξηση κινδύνου η οποία δεν μετριέται σε χρόνια προσδόκιμη επιβίωσης. Αντιθέτως, φαίνεται ότι ο διαβήτης μειώνει σημαντικά το προσδόκιμο επιβίωσης. Έτσι, ένα άτομο 60 ετών έχει 6 έτη μικρότερο προσδόκιμο επιβίωσης. Αν προσθέσουμε και την εμφάνιση ενός καρδιακού συμβάματος, ότι ο χρόνος μειώνεται κατά 12 ολόκληρα έτη. Μια πολύ σημαντική μείωση. Σημαίνει ότι ένα άτομο θα φτάσει στα 72 του έτη, κάποιο άλλο θα σταματήσει την πορεία της ζωής του στα 60 έτη. Επομένως, η παρουσία των καρδιακών συμβαμάτων καθορίζει σημαντικά το προσδόκιμο επιβίωσης. Άρα, στόχος εδώ ουσιαστικά είναι να δούμε τι μπορεί να κάνει κανείς στην πρόληψη ενός καρδιακού συμβάματος, να μην φτάσουμε στην εκδήλωσή του, αντιμετωπίζοντας ένα άτομο με διαβήτη τύπου 2, το οποίο έχει κάποιου βαθμού καρδιακό κίνδυνο ή υψηλού καρδιακού κινδύνου εν προκειμένου. Τώρα, η καρδιακή νόσος και η νεφρική νόσος επιβαρύνουν σημαντικά το διαβήτη. Πόσο σημαντικά? Τόσο ώστε ένας άνθρωπος πεθαίνει εξαιτίας του διαβήτη, ουσιαστικά εξαιτίας της καρδιακής και της νεφρικής νόσου, κάθε 8 δευτερόλεπτα. Ένας αριθμός πραγματικά τρομακτικός. Και αν δούμε το πώς εξελίσσεται η κίνηση των καρδιακών συμβαμάτων στο σύγχρονο κόσμο, βλέπουμε ότι στα άτομα χωρίς ζαχαρόδη διαβήτη υπάρχει μια σταθερότητα στην εμφάνιση των καρδιακών συμβαμάτων. Αντιθέτως, στα άτομα με διαβήτη, και εδώ έχει να κάνει με τις νέες θεραπείες που χρησιμοποιούν τα τελευταία χρόνια, ενδεχομένως με άλλες πρακτικές και προσεγγίσεις του διαβήτη, βλέπουμε ότι μειώνεται ο κίνδυνος εμφάνισης συμβαμάτων, καρδιακών συμβαμάτων στα άτομα με ζαχαρόδη διαβήτη. Αν δούμε όμως τους αριθμούς, στη μία περίπτωση βλέπουμε ότι έχουμε περίπου 8-9 περιστατικά ανά 10.000 ενηλίκων. Στην άλλη περίπτωση είχαμε 150 περίπου περιστατικά ανά 10.000 ατόμων με διαβήτη, ενήλικες με διαβήτη, και έχουμε φτάσει περίπου στα 60 με 70. Επομένως, ναι, υπάρχει μια σημαντική μείωση σε σχέση με το 1990, αλλά ακόμα είμαστε πολύ μακριά από αυτό το 8-9 του γενικού πληθυσμού. Επομένως, έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε αν θέλουμε να μειώσουμε αυτόν τον καρδιαγγειακό κίνδυνο σημαντικά και να μην έχουμε την εμφάνιση των καρδιαγγειακών συμβαμάτων.
Γνωρίζουμε ότι η διαβήτης, είπαμε, συνδέεται με όλες τις μορφές καρδιακών νοσημάτων. Δεν συνδέεται μόνο με μορφές με τις οποίες δεν θα μπορούσε ουσιαστικά να συνδεθεί, όπως είναι η παραχνωδής αιμορραγία ή το ανέβρισμα της κοιλιακής αορτής. Αντιθέτως, συνδέεται με τη σταθερή στη θάχη, την ασταθή στη θάχη, το έφραμα του μυοκαρδίου, τη στεφανία νόσο, την καρδιακή ανεπάρκεια, το αγκιακό κεφαλικό επεισόδιο, την περιφερική αγκιακή νόσο κτλ. Επομένως, δεν υπάρχει μορφή καρδιακής νόσου τη οποία ο κίνδυνος εμφάνισης να μην επηρεάζεται και να μην αυξάνεται κατά την παρουσία του σαχαρώδη διαβήτη. Όμως, παρά τα όσα είδαμε, δεν έχουν όλα τα άτομα με σαχαρώδη διαβήτη εγκατεστημένη καρδιακή νόσο, δεν έχουν όλα κάποιο καρδιακό σύμπτωμα του παρελθόν τους. Αυτό ισχύει για ένα 32% των ατόμων με διαβήτη τύπου 2. Υπάρχει λοιπόν ένα 68% τα οποία έχουν κάποιου βαθμού καρδιακό κίνδυνο, αλλά δεν έχουν εγκατεστημένη καρδιακή νόσο. Και το ζητούμενο εδώ σήμερα είναι να δούμε τι κάνουμε σύμφωνα με τις κατευθυντήριες οδηγίες για ένα άτομο με σαχαρώδη διαβήτη, το οποίο είναι υψηλού καρδιακού κινδύνου, επομένως ανοίξει αυτό το 68%, ένα άτομο το οποίο δεν έχει εμφανίσει προς το παρόν κάποιο καρδιακό σύμπτωμα και στόχος της δικής μας προσπάθειας είναι να μην παρουσιάσει κάποιο τέτοιο καρδιακό σύμπτωμα στο μέλλον. Ένα τέτοιο περιστατικό λοιπόν είναι και αυτό. Ένας άντρας 58 ετών, ελεύθερος επαγγελματίας, με σαχαρώδη διαβήτη από 4 έτη, πρώην καπνιστής, έχει διακόψει προ 5 ετίες, έχει μέτρια σωματική άσκηση, δεν υπάρχει συγκεκριμένο πρόγραμμα άθλησης, αναφέρει ότι κάνει κάποια άσκηση μέσα στην εβδομάδα. Από το ατομικό αναμνηστικό υπάρχει αρτηριακή υπέρταση από 5 έτη, υποαγωγή. Δυσλιπιδαιμία, είναι αμυγής υπερχολυστερολεμία, από 5 έτη επίσης, υποαγωγή. Ένας δείκτης μάζας σώματος περίπου στο 32, επομένως υπάρχει και παχυσαρκία. Και η φαρμακευτική αγωγή, η οποία λαμβάνει, είναι μία σαρτάνη στα 150 μιλιγραμμάρια μία φορά την ημέρα, συμβαστατίνη 20 μιλιγραμμάρια μία φορά την ημέρα και μετφορμίνη 1000 μιλιγραμμάρια 2 φορές την ημέρα. Αυτό λοιπόν είναι το περιστατικό μας και αυτή είναι η αγωγή που λαμβάνει. Σαρτάνη, μια στατίνη μέτριας δραστικότητας και μετφορμίνη 1000 μιλιγραμμάρια 2 φορές την ημέρα. Μας βρίσκεται στο πρώτο θεραπευτικό βήμα. Έχει φέρει και ένα εργαστηριακό έλεγχο, σύμφωνα με τον οποίο έχει γλυκοσλιωμένη 8,2, επομένως είναι ένα άτομο το οποίο δεν έχει επαρκή γλυκαιμική ρύθμιση, μια γλυκόζη νηστείας στο εργαστήριο 152, κατά τα λοιπά μπορεί κανείς να προσέξει την LDL που είναι στο 98, τριγλικερίδη 204, HDL 38 και ολική χολυστερόλη 186 με καλή φυσιολογική νεφρική λειτουργία και αναλόγως καλό GFR. Είχε και ένα λόγο αλβουμίνης κρεατινίνης, ο οποίος ήταν στο 5 εξαιρετικά χαμηλός, σίγουρα όχι παθολογικός. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτού του περιστατικού? Είναι η μικρή ηλικία, είναι 58 ετών, επομένως έχει μεγάλο προσδόκιμο επιβίωσης, το οποίο θα καθορίσει σε μεγάλο βαθμό και το στόχο που έχουμε για την γλυκοσλιωμένη. Έχει ένα ζαχαρόδι διαβήτη τύπου 2, ο οποίος είναι αρρύθμιστος, η γλυκοσλιωμένη του είναι στο 8,2, μάλλον μακριά από αυτό το οποίο θα θέλαμε για έναν τέτοιο ασθενή. Είναι παχύσαρκος, έχει ένα δείκτη μάζας σώματος στο 32. Οι σύγχρονες κατευθυντήριες οδηγίες μας κατευθύνουν στο τι να κάνουμε σε ένα περιστατικό το οποίο έχει και παχυσαρκία, γίνεται ιδιαίτερη μνήμα στις οδηγίες για ένα τέτοιο περιστατικό. Υπάρχει μια αρτηριακή υπέρταση υποαγωγή, λαμβάνει, είδαμε μια σαρτάνη και έχει μια πίεση στο ιατρείο 136-80 και έχει δυσλιπιδαιμία υποαγωγή με συμβαστατίνη και μια LDL 98 και τριγλικερίδη 204, επομένως θα πρέπει να δούμε τι θα έπρεπε να κάνουμε και για την δυσλιπιδαιμία του, αν και κατά πόσο κρίνουμε ότι είναι ρυθμισμένο αυτό το περιστατικό, αυτός ο ασθενής. Τώρα, πώς καθορίζεται εδώ ο καρδιακός κίνδυνος? Σύμφωνα με τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας του 2019, καθορίστηκε διαφορετικά ο κίνδυνος σε σχέση με το παρελθόν, σε μια προσπάθεια να αλλάξουν ουσιαστικά και άλλαξαν και τα όρια στόχοι για την LDL. Έτσι, άτομα πολύ υψηλού καρδιακού κινδύνου έχουν σαν στόχο το 55 μιλιγραμμάρια LDL για την LDL, υψηλού καρδιακού στα 70, μέτριου στα 100 και χαμηλού, με ένα σκορ κάτω από 116 μιλιγραμμάρια ανά-DL. Κάπως έτσι καθορίστηκαν τα όρια. Όμως αυτό το σκορ καθορίστηκε και για τα άτομα με διαβήτη, στο πώς θα μπουν σε αυτές τις κατηγορίες το 19, και αυτή η θεώρηση του 19 άλλαξε στη συνέχεια το 21, σύμφωνα με την οποία λοιπόν τα άτομα με σαχαρώδη διαβήτη τύπου 2, και μάλιστα αναφέρουν στις οδηγίες ότι αυτή η ταξινόμηση του κινδύνου ταιριάζει και σε άτομα με διαβήτη τύπου 1, τα οποία είναι άνω των 40 ετών. Επομένως θα μπορούσαν και αυτά να ενταχθούν σε αυτήν την διαστρωμάτωση του καρδιακού κινδύνου. Έτσι λοιπόν, σύμφωνα με τις νεότερες οδηγίες της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας, ένα άτομο με σαχαρώδη διαβήτη τύπου 2 είναι μέτριου καρδιακού κινδύνου όταν έχει μικρή διάρκεια νόσου, κάτω από 10 έτη, είναι καλά ρυθμισμένος, δεν υπάρχει κάποια ένδειξη βλάβης οργάνου στόχου και δεν υπάρχουν επιπλέον παράγοντες καρδιακού κινδύνου, ούτε ένας παράγοντας καρδιακού κινδύνου. Καταλαβαίνουμε ότι πολύ λίγα άτομα με διαβήτη τύπου 2 βρίσκονται σε αυτήν την ομάδα του μέτριου καρδιακού κινδύνου. Υψηλού καρδιακού κινδύνου, που μας αφορά και σήμερα για την συγκεκριμένη ουσιαστικά παρουσίαση, ποιοι είναι άτομα με διαβήτη τα οποία δεν έχουν εγκατεστημένη
καρδιακή νόσο και η βλάβη οργάνου στόχου, αλλά δεν πληρούν τα κριτήρια για να ενταχθούν στην προηγούμενη κατηγορία του μέτριου καρδιακού κινδύνου. Άρα, ποιοι είναι εδώ? Είναι άτομοι με διαβήτη που έχουν μεγαλύτερη διάρκεια νόσου, πάνω από 10 έτη, και αυτοί οι οποίοι δεν έχουν κάποιον έστω παράγοντα καρδιαγγειακού κινδύνου. Παράγοντες καρδιακού κινδύνου θα μπορούσε να είναι το κάπνισμα, η παχυσαρκία, η δυσλιπιδεμία, η αρτηριακή υπέρταση, και εδώ ανάλογα με το φύλο ουσιαστικά καθορίζεται και η ηλικία. Τώρα, υψηλού καρδιακού κινδύνου ποιοι είναι? Είναι οι ασθενείς με διαβήτη, οι οποίοι έχουν εγκατεστημένη καρδιακή νόσο και η σοβαρή βλάβη οργάνου στόχου, έχουν GFR κάτω από 45 ανεξάρτητα από την αλβουμινουρία. Έτσι καθορίζεται ουσιαστικά. Ένα GFR από 45 έως 59 και μικροαλβουμινουρία, ένας λόγος αλβουμίνης κρατινής 30 με 300, πρωτεϊνουρία, ένας λόγος αλβουμίνης κρατινής πάνω από 300, και η παρουσία μικροαγγειακών επιπλοκών σε τουλάχιστον 3 διαφορετικά σημεία. Παράδειγμα, μικροαλβουμινουρία, αφιλιστοριοπάθεια και νευροπάθεια. Έτσι λοιπόν καθορίζεται σύμφωνα με τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας ο καρδιακός κίνδυνος. Άρα, ένα άτομο το οποίο έχει παράγοντες καρδιαγγειακού κινδύνου βρίσκεται ουσιαστικά στην κατηγορία αυτών του υψηλού καρδιαγγειακού κινδύνου. Τώρα, πώς αντιμετωπίζεται ένας τέτοιος ασθενής? Από παλιά γνωρίζουμε ότι αν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε την καρδιακή νόσο ουσιαστικά στο διαβήτη, πρέπει να γίνει πολυπαραγοντική παρέμβαση της καρδιακής νόσου. Είναι στοιχεία από τη μελέτη Stino με ένα μεγάλο follow-up, τα οποία έδειξαν ότι όταν αντιμετώπισαν εντατικά όλους τους παράγοντες καρδιακού κινδύνου, μείωσαν δραματικά τον κίνδυνο εμφάνισης κάποιας επιπλοκής, της εμφάνισης ουσιαστικά καρδιακής νόσου, ενώ όταν ακολούθησαν μια πιο μέτρια προσέγγιση, είδαμε ότι ο κίνδυνος δεν μειώθηκε τόσο σημαντικά. Εδώ ουσιαστικά πρέπει κανείς να αντιμετωπίσει αρχικά την παθοφυσιολογική βάση του διαβήτη, η οποία είναι η κοιλιακή παχυσαρκία, με την φλεγμονή η οποία δημιουργείται και η οποία επηρεάζει ουσιαστικά διάφορα όργανα στόχους, κυρίως τα αγκία, για να φτάσουμε τελικά στην εκδήλωση κάποιας καρδιακής νόσου. Δεν είναι όμως η μόνη επιπλοκή. Εδώ ο διαβήτης και η ρύθμιση του θα παίξουν καθοριστικό ρόλο στην εξέλιξη της αθυροσκλήρωσης ουσιαστικά στο διαβήτη. Θα περάσει από διάφορα στάδια. Έχει ξεκινήσει από το στάδιο του προδιαβήτη. Η αντίσταση στην ινσουλίνη θα καθορίσει σε μεγάλο βαθμό και την ταχύτητα εξέλιξης, αλλά και η ρύθμιση, η υπεργλυκαιμία δηλαδή, επίσης θα καθορίσει αυτή την ταχύτητα εξέλιξης. Άρα εδώ θα πρέπει αυτό το άτομο να ρυθμιστεί, γιατί αν αντιμετωπίσουμε τους άλλους παράγοντες ή αν χρησιμοποιήσουμε ένα φαρμακευτικό παράγοντα, ο οποίος ναι, υπόσχεται μείωση του καρδιακού κινδύνου, αλλά δεν πετύχουμε την κατάλληλη γλυκαιμική ρύθμιση, τότε δύσκολα θα σταματήσουμε αυτή τη διαδικασία και μάλλον θα καταλήξουμε στην εμφάνιση κάποιας καρδιακής νόσου. Αυτό με την γλυκαιμική ρύθμιση είναι επίσης γνώση που έχουμε από το παρελθόν. Στοιχεία από τη UKPDS δείχνουν ότι αν αντιμετωπιστεί εντατικά ένα άτομο από την αρχή, φαίνεται ότι μειώνεται ο κίνδυνος εμφάνισης μικρο- και μακροαγγειακών επιπλοκών δραματικά και μάλιστα διατηρείται αυτή η εντυπωσιακή μείωση του κινδύνου αρκετές δεκαετίες μετά από αυτήν την έντονη παρέμβαση. Σύμφωνα με τις οδηγίες της Αμερικάνικης Διαβητολογικής Εταιρείας και της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Μελέτης για το Διαβήτη, αυτό το κοινό consensus, το οποίο ανακοινώθηκε πριν από περίπου ένα έτος, αναφέρεται ότι διατηρείται ουσιαστικά αυτή η κατάταξη στα περιστατικά σε κατεστημένη καρδιακή νόσο ή όχι, επομένως αν δεν έχουν είναι διαφορετική προσέγγιση, αν ακολουθούμε συγκεκριμένες θεραπευτικές επιλογές, και εδώ στο κομμάτι της συγκεκριμένης θεραπευτικής επιλογής με την εγκατεστημένη καρδιακή νόσο, φυσικά δεν είναι μόνο τα αθεροσκληρωτικά επεισόδια, τα αθεροθρομβωτικά είναι και η καρδιακή ανεπάρκεια, αλλά και η χρόνια νεφρική νόσος. Αν λοιπόν δεν υπάρχουν αυτά, θα πρέπει να στραφούμε, αλλά και σε αυτή την περίπτωση, και όταν υπάρχουν, στον καλό γλυκαιμικό έλεγχο. Γιατί αν δεν υπάρχει καλός γλυκαιμικός έλεγχος, δύσκολα θα καταφέρουμε να μειώσουμε τον καρδιακό κίνδυνο. Ο ασθενής μας έχει γλυκοσλημένη 8,2 και είναι και παχύσαρκος. Τι αναφέρουν λοιπόν οι συγκεκριμένες οδηγίες? Πρέπει να στραφούμε στο κομμάτι αυτό το οποίο δεν αφορά την εγκατεστημένη καρδιακή νόσο, δεν έχει καρδιακή ανεπάρκεια, δεν έχει χρόνια νεφρική νόσο. Θα πρέπει λοιπόν να διαλέξουμε έναν παράγοντα, ο οποίος θα μας δώσει ουσιαστικά, θα είναι αποτελεσματικός τόσο ώστε να φτάσουμε στο στόχο που έχουμε θέσει από το 8,2. Και εδώ λοιπόν οι φαρμακευτικοί παράγοντες που έχουμε στη διάθεσή μας ταξινομούνται με βάση τη δραστικότητά τους σε παράγοντες πολύ υψηλής δραστικότητας, υψηλής και μέτριας δραστικότητας, τόσο για τη μείωση της γλυκός λιωμένης, ουσιαστικά για το γλυκαιμικό έλεγχο, αλλά και για τη μείωση του σωματικού βάρους. Στην πρώτη θέση λοιπόν εδώ, πολύ υψηλής δραστικότητας για την αντιμετώπιση, για τη μείωση της γλυκός λιωμένης, βρίσκεται η σεμαγλουτίδη, τριζεπατίδη, ένας διπλός αγωνιστής ουσιαστικά GLP-1/GIP, τον οποίο δεν έχουμε στη διάθεσή μας, η ινσουλίνη, η ντουλαγλουτίδη σε υψηλές δόσεις, 3 και 4,5 μιλιγραμμάρια, ουσιαστικά ούτε αυτά τα έχουμε στη διάθεσή μας, συνδυασμοί δισκίων και ο συνδυασμός ινσουλίνης και GLP-1.
για τη μείωση του σωματικού βάρους, στην πρώτη θέση μέγιστης δραστικότητας ουσιαστικά βρίσκεται η σεμαγλουτίδη με την τυριζεπατίδη. Επομένως, αν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε δραστικά αυτό το άτομο, το οποίο έχει και παχυσαρκία αλλά και υψηλή γλυκοσλιωμένη, θα πρέπει αρχικά να καθορίσουμε το στόχο και αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε ένα παράγοντα πολύ υψηλής δραστικότητας ή υψηλής δραστικότητας. Στα υψηλής δραστικότητας ως προς τη μείωση γλυκοσλιωμένης βρίσκονται οι υπόλοιποι GLP-1, η μετφορμίνη, η SGLT2 αναστολή, η συγχωρουρία και η TZDs σύμφωνα με το συγκεκριμένο consensus. Ενώ ως προς τη μείωση του σωματικού βάρους, η υψηλής δραστικότητας είναι η ντουλαγλουτίδη, στη συνήθως που έχουμε και στη χώρα, και η λιραγλουτίδη. Αν δούμε τις οδηγίες της ελληνικής τις οδηγίες του 2023, ακολουθούν ουσιαστικά το πρότυπο αυτό που υπάρχει για την εγκατεστημένη καρδιακή νόσο. Υπάρχει όμως μια διαφοροποίηση σε αυτό το κομμάτι που αφορά την αντιμετώπιση ατόμων τα οποία δεν έχουν εγκατεστημένη καρδιακή νόσο, δεν έχουν ουσιαστικά χρονική νόσο ή καρδιακή ανεπάρκεια. Εδώ λοιπόν αναφέρονται μόνο οι παράγοντες οι οποίοι είναι διαθέσιμοι στη χώρα. Έτσι λοιπόν, αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιο παράγοντα πολύ υψηλής δραστικότητας για τη μείωση της γλυκοσλιωμένης, έχουμε τη σεμαγλουτίδη, το συνδυασμό διαβητικών δισκίων, την ινσουλίνη και το συνδυασμό GLP-1 και ινσουλίνης. Και αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε ένα παράγοντα πολύ υψηλής δραστικότητας για τη μείωση του σωματικού βάρους, εδώ βρίσκεται μόνο η σεμαγλουτίδη, αφού η τριζεπατίδη, που είναι επίσης ένας πολύ δραστικός παράγοντας, δεν βρίσκεται στη διάθεσή μας και φυσικά διατηρούνται οι υπόλοιπες ταξινομήσεις για την υψηλή δραστικότητα για τους υπόλοιπους παράγοντες. Ποιοι είναι οι γλυκαιμικοί στόχοι για να καθορίσουμε τι θα χρησιμοποιήσουμε σε αυτό το άτομο που έχουμε απέναντί μας? Ο συνηθισμένος στόχος, αυτός που έχουμε για τους περισσότερους ασθενείς, είναι μια γλυκοσλιωμένη κάτω από 7. Αυτό το πετυχαίνουμε αν έχουμε γλυκόζης νηστείας κάτω από 130 και μεταγευματικές τιμές γλυκόζης κάτω από 180. Όμως υπάρχει και ένας πιο αυστηρός στόχος, ένας στόχος του 6,5 για την γλυκοσλιωμένη, που για να φτάσουμε θα πρέπει να έχουμε τιμές νηστείας κάτω από 110 και μεταγευματικές όχι μεγαλύτερες από 140. Για ποιους είναι αυτός ο στόχος του 6,5? Είναι για άτομα με μικρή διάρκεια διαβήτη, μεγάλο προσδόκιμο επιβίωσης, χωρίς σοβαρές νοσηρότητες και χωρίς εμφανή καρδιακιακή νόσο. Τότε σε αυτούς ναι, θα μπορούσε να τεθεί αυτός ο στόχος κάτω από 6,5. Αναφέρεται στις οδηγίες όμως υπό την προϋπόθεση ότι η απαιτούμενη θεραπευτική αγωγή δεν δυσχεραίνει σημαντικά τα άτομα με διαβήτη και δεν προκαλεί επεισόδια υπογλυκαιμίας. Άρα θα μπορούσαμε εδώ και θα πρέπει εδώ σε αυτόν τον ασθενή να έχουμε έναν πιο αυστηρό στόχο κάτω από 6,5, γιατί είναι άτομο το οποίο δεν έχει ουσιαστικά σοβαρές νοσηρότητες, έχει μεγάλο προσδόκιμο επιβίωσης, μικρή διάρκεια σαχαρόδι διαβήτη και οι σύγχρονες θεραπευτικές επιλογές δεν δυσχεραίνουν σημαντικά το πρόγραμμα ενός ατόμου με διαβήτη και δεν προκαλούν επεισόδια υπογλυκαιμίας. Επομένως, θα έπρεπε να στραφούμε σε αυτόν τον αυστηρό στόχο του 6,5. Βρισκόμαστε λοιπόν στο 8,2, πρέπει να φτάσουμε στο 6,5, χρειαζόμαστε μια μείωση τουλάχιστον κατά 1,7% για την γλυκοσλιωμένη. Και επίσης καθορίζεται εδώ ξεκάθαρα στις οδηγίες ποια είναι τα άτομα τα οποία έχουν στόχο πάνω ακόμα και 7-7,5, αυτοί που ενδεχομένως έχουν κακή ρύθμιση, μικρό προσδόκιμο επιβίωσης, έχουν ανεπίγνωση υπογλυκαιμίας κτλ. Και για ποιους είναι αυτός ο στόχος του 6,5%, το οποίο το είδαμε και πριν, ταιριάζει απόλυτα στο άτομο το οποίο έχουμε στο συγκεκριμένο περιστατικό. Τώρα και στις οδηγίες της Ελληνικής Διατολικής Εταιρείας αναφέρεται ότι πολύ υψηλής δραστικότητας είναι η σεμαγλουτίδη, η ινσουλίνη, GLP-1 και η ινσουλίνη και ο συνδυασμός δισκίων. Επομένως, πρέπει να στραφούμε σε κάποιον αντιυπεργλυκαιμικό παράγοντα με πολύ υψηλή δραστικότητα. Θέλουμε μείωση 1,7. Άρα, κρατάμε αυτές τις επιλογές. Και ως προς την παχυσαρκία, πολύ υψηλή δραστικότητα, η σεμαγλουτίδη και η τριζεπατίδη, την οποία δεν έχουμε στη διάθεσή μας. Λέω πολύ υψηλή δραστικότητα γιατί και εδώ αυτό το άτομο έχει ένα BMI κοντά στο 32, είναι 31,9. Επομένως, θα θέλαμε έναν παράγοντα ο οποίος θα οδηγήσει σε μεγάλη μείωση του σωματικού βάρους για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε και αυτόν τον παράγοντα κινδύνου. Ως προς τη γλυκοσλιωμένη, οι GLP-1 αγωνιστές δείχνουν μεγάλη μείωση της γλυκοσλιωμένης. Μπορούμε να πάρουμε μειώσεις περίπου 1,4, το 8,2, που βρίσκεται ο συγκεκριμένος ασθενής με την ντουλαγλουτίδη. Θα ήταν μια πολύ καλή επιλογή. Θα μπορούσαμε να φτάσουμε κοντά στο 6,5. Αν χρησιμοποιήσουμε τη σεμαγλουτίδη σύμφωνα με τα αποτελέσματα των μελετών, φαίνεται ότι μπορούμε να φτάσουμε μια μείωση της γλυκοσλιωμένης κοντά στο 1,8. Επομένως, με μεγαλύτερη ασφάλεια θα φτάσουμε κάτω από το 6,5 που είναι ο στόχος της γλυκοσλιωμένης για αυτό το άτομο στο συγκεκριμένο περιστατικό. Επίσης, έχει υπέρταση και δυσλιπιδεμία. Οι GLP-1 αγωνιστές μειώνουν τη συστολική αρτηριακή πίεση περίπου 4 mm της στήλης υδραργύρου. Επομένως, είναι, αν θέλετε, μια επιλογή και για αυτό το λόγο. Θα μας βοηθήσουν στη μείωση της αρτηριακής πίεσης. Και για τη σεμαγλουτίδη γνωρίζουμε ότι βελτιώνει
το λιπιδαιμικό προφίλ, το μεταγευματικό λιπιδαιμικό προφίλ, μειώνοντας τις τιμές των τριγλικεριδίων, εδώ ήταν λίγο αυξημένες, της VLDL και της ApoV, που είναι το πιο αθυρογόνο κομμάτι των απολυποπρωτεϊνών. Επομένως, θα μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε ουσιαστικά με μια τέτοια επιλογή και την δυσλιπιδαιμία που παρουσιάζεται σε αυτό το περιστατικό. Και επίσης, ως προς το σωματικό βάρος, βλέπουμε ότι με τη σεμαγλουτίδη παίρνουμε πραγματικά πολύ μεγάλες μειώσεις σωματικού βάρους. Είναι οι μεγαλύτερες που παίρνουμε από τους GLP-1 που έχουμε διαθέσιμους σήμερα. Επομένως, θα ήταν μια σκέψη και για τη μείωση του σωματικού βάρους και μάλιστα φαίνεται από αντίστοιχες μελέτες ότι τουλάχιστον 6 στους 10 ασθενείς πετυχαίνουν μια μείωση του σωματικού βάρους πάνω από 5%, ενώ 3 στους 10 θα καταφέρουν να πετύχουν μια μείωση του σωματικού βάρους αρκετά μεγάλη, πάνω από 10%. Επομένως, και αυτόν τον παράγοντα θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε με ασφάλεια και επίσης γνωρίζουμε ότι αυτό που μειώνεται ουσιαστικά είναι το λίπος. Γνωρίζουμε ότι η αντίσταση στην ινσουλίνη σχετίζεται με το σπλαχνικό λίπος, άρα εδώ θα μπορούσαμε να δράσουμε ουσιαστικά μια τέτοια επιλογή στην παθοφυσιολογική βάση του διαβήτη, αυτή που οδηγεί ουσιαστικά στην εξέλιξη της αθυροσκλήρωσης και στην εμφάνιση των καρδιαγγειακών σημαμάτων. Μια άλλη επιλογή που χρησιμοποιούσαμε παλαιότερα και η οποία αναφέρεται στις οδηγίες ως μέτριας δραστικότητας, ως προς τη μείωση της γλυκοσλιωμένης και επίσης ανάλογης δραστικότητας ουσιαστικά για τη μείωση του σωματικού βάρους, είναι η SGLT2 αναστολής. Μπορούν να οδηγήσουν σε μια μείωση της γλυκοσλιωμένης, όχι τόσο μεγάλη όμως όσο οι GLP-1 αγωνιστές και ειδικά η σεμαγλουτίδη. Έχουν το ενδιαφέρον στοιχείο ότι και εδώ μειώνουν το λίπος και μάλιστα το σπλαχνικό και όχι τόσο το υποδόριο, από αντίστοιχες μελέτες της δάπαγλυφλοζίνης και της κάναγλυφλοζίνης αυτά τα αποτελέσματα, και επίσης μειώνουν τη συστολική αρτηριακή πίεση και μάλιστα με έναν μηχανισμό εξαιρετικά με μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί αυτή η μείωση έρχεται όταν οι τιμές είναι πάνω από 130-80, επομένως σε τιμές της συστολικής αρτηριακής πίεσης και διαστολικής που θα θέλαμε μια τέτοια μείωση. Αντιθέτως, όταν είναι κάτω από 130-80, βλέπουμε ότι δεν υπάρχουν αντίστοιχες μειώσεις, άρα θα αποτελούσε μια ασφαλή επιλογή και ως προς το κομμάτι της αρτηριακής πίεσης με σημαντική μείωση των αντίστοιχων τιμών. Όμως πέρα από τον διαβήτη και την παχυσαρκία, ο συγκεκριμένος ασθενής έχει και αρτηριακή υπέρταση ή υποαγωγή με πιέση 136-80 και δυσλιπιδαιμία. Τώρα για την αρτηριακή υπέρταση, μάλλον αντιμετωπίζεται παρκώς σύμφωνα με τις οδηγίες. Η αρχική επιλογή θα έπρεπε να είναι ένας διπλός συνδυασμός και όχι μονοθεραπείας σε αυτόν τον ασθενή, έτσι τουλάχιστον αναφέρουν οι οδηγίες της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας. Η μονοθεραπεία εδώ προτιμάται ουσιαστικά μόνο σε άτομα πολύ ηλικιωμένα ή σε ευάλωτους ασθενείς. Αντιθέτως, θα έπρεπε να έχουμε επιλέξει μάλλον από την αρχή ένα φάρμακο του άξονα και έναν αναστολέα των διάφρονων ασβεστίου ή διουρητικό για να συνοδεύσει την αρχική επιλογή του φαρμάκου του άξονα. Ποια είναι η θεραπευτική στόχη της υπέρτασης σύμφωνα με τις οδηγίες της Ελληνικής Διαβητολογικής Εταιρείας? Σε άτομα άνω των 65 ετών, ο στόχος της συστολικής είναι από 130 έως 139. Σε άτομα κάτω των 65 ετών, θα θέλουμε πιο κάτω από το όριο που έχουμε πετύχει σε αυτόν τον ασθενή. Στόχος της συστολικής είναι κάτω από 130, αλλά όχι κάτω από 120, και μια διαστολική κάτω από 80, αλλά όχι κάτω από 70. Επομένως, σύμφωνα με τις οδηγίες της Ελληνικής Διαβητολογικής, σε αυτό το άτομο δεν έχουμε επιλέξει ουσιαστικά, δεν έχουμε κάνει την κατάλληλη επιλογή από την αρχή και δεν έχουμε πετύχει μάλλον το στόχο που έχουμε θέσει. Και λέω την κατάλληλη αγωγή, γιατί εδώ καθορίζεται επίσης οδηγίες ότι η αρχική αγωγή θα πρέπει να είναι φάρμακο του άξονα μαζί με διουρητικό ή αναστολέα των διάβλων ασβεστίου. Επομένως, μάλλον η προσέγγιση μας και εδώ θεραπευτικά δεν ήταν αυτή που έπρεπε σύμφωνα με τις κατευθυντήριες οδηγίες. Και φυσικά υπάρχει και η δυσλιπιδαιμία. Είναι ο τελευταίος παράγοντας που υπάρχει σε αυτό το άτομο, ο οποίος είναι τροποποιήσιμος και θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί ουσιαστικά φαρμακευτικά. Βλέπουμε ότι έχει μια LDL στο 96 και τριγλικερίδια λίγο πάνω από 200. Γνωρίζουμε ότι η μείωση της LDL μειώνει τον καρδιαγγειακό κίνδυνο τόσο στην πρωτογενή όσο και σε δευτερογενή πρόληψη. Όμως υπάρχει η μελέτη Da Vinci, μια εξαιρετική ευρωπαϊκή μελέτη τόσο πρωτοβάθμιας φροντίδας όσο και δευτεροβάθμιας, όπου φαίνεται ότι πολύ λίγα άτομα τελικά καταφέρουν να πετύχουν τους αυστηρούς στόχους που θέτουν οι σύγχρονες κατευθυντήριες οδηγίες. Βλέπουμε ότι μόλις το 33% πετυχαίνει τους στόχους για την LDL σύμφωνα με τις οδηγίες του 19, ένα 54% στις οδηγίες του 16 που ήταν, αν θέλετε, πιο ψηλά τα όρια. Και αυτό γιατί αν δούμε τις θεραπευτικές επιλογές, βλέπουμε ότι οι περισσότερους ασθενείς χρησιμοποιούν μέτριας δραστικότητας στατίνες και όχι υψηλής δραστικότητας όπως θα έπρεπε σε ένα άτομο το οποίο είναι υψηλού καρδιαγγειακού κινδύνου ή πολύ υψηλού καρδιαγγειακού κινδύνου. Επομένως,
αυτή η θεραπευτική προσέγγιση, η οποία δεν είναι εξαιρετικά επιθετική, δεν είναι και κατάλληλη ουσιαστικά, οδηγεί αυτά τα άτομα να μην καταφέρουν να ρυθμίσουν και να ρυθμιστούν και να μην πετυχαίνουν το στόχο που έχουμε για την LDL χολυστερόλη. Είδαμε τους στόχους οι οποίοι είναι εξαιρετικά αυστηροί, κάτω από 70 και μείωση 50% από την αρχική τιμή για τα άτομα υψηλού καρδιακού κινδύνου σύμφωνα με τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας. Αντίστοιχες είναι και οι οδηγίες για της Ελληνικής Διαιτολογικής Εταιρείας. Βλέπουμε ότι άτομα υψηλού καρδιακού κινδύνου έχουμε στόχο LDL κάτω από 70 και μείωση 50%. Και εμείς έχουμε χρησιμοποιήσει μέχρι τώρα συμβαστατίνη στα 20 μιλιγραμμάρια, μιας μέτριας δραστικότητας στατίνη σε μέτρια ουσιαστικά δοσολογία και έχουμε μια LDL στο 98, αρκετά μακριά από αυτό που θα θέλαμε για αυτό το άτομο. Άρα ο στόχος εδώ είναι να κάνουμε μια επιλογή που θα μας οδηγήσει κάτω από 70 και μείωση 50%. Επομένως χρειαζόμαστε μια στατίνη υψηλής δραστικότητας. Υπάρχουν και άλλοι στόχοι, σύμφωνα με τις οδηγίες της Ελληνικής Διαβητολογικής, είναι οι στόχοι της non-HDL, είναι μια πιο σύγχρονη, αν θέλετε, προσέγγιση. Είναι ουσιαστικά ο στόχος της LDL συν 30 μιλιγραμμάρια. Άρα, όποιος είναι ο αντίστοιχος στόχος, συν 30 θα είναι και ο στόχος της non-HDL χολυστερόλης. Και υπάρχουν και στόχοι για την Apoβ, το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό, αφού είναι μια πολύ αθυρογόνος από λιποπρωτεΐνη. Τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν σε ένα άτομο με διαβήτη, σύμφωνα με τις οδηγίες της Ελληνικής Διαβητολογικής Εταιρείας? Στατίνη εξ αρχής υψηλής έντασης θεραπεία με στατίνη σε ασθενείς πολύ υψηλού καρδιακού κινδύνου, αναφέρεται στις οδηγίες. Ουσιαστικά αναφέρεται ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μια στατίνη υψηλής δραστικότητας στην δόση στην οποία είναι η μέγιστη ανοιχτή για αυτό το άτομο. Έτσι λοιπόν, αν δεν πετύχουμε το στόχο, τιτλοποίηση της έντασης θεραπείας στη μέγιστη ανοιχτή, αν πάλι δεν πετύχουμε, θα πρέπει να γίνει συνδυασμός της στατίνης με εζετιμίμπη και αν πάλι δεν καταφέρουμε να φτάσουμε το στόχο, τότε θα στραφούμε σε κάποιον άλλο παράγοντα όπως είναι η PCSK9 για να μπορέσουμε να φτάσουμε στον στόχο που έχουμε θέσει. Και από εκεί πέρα, αν πετύχουμε το στόχο και έχουμε αυξημένα τριγλικερίδια, θα ακολουθήσουμε τις αντίστοιχες οδηγίες για την αντιμετώπιση και των τριγλικεριδίων, που εδώ έχει μπει και το 25νοϊκό οξύ στα 4 γραμμάρια την ημέρα. Μια διαφορετική προσέγγιση από αυτή που είχαμε τα προηγούμενα χρόνια. Όμως, αν μείνουμε στο κομμάτι, εδώ, σε αυτόν τον ασθενή, θα πρέπει να έχουμε χρησιμοποιήσει μια στατίνη υψηλής δραστικότητας, κάτι που δεν έχουμε κάνει εδώ. Θα πρέπει λοιπόν αυτό να κάνουμε ουσιαστικά, μια στατίνη υψηλής δραστικότητας, στη μέγιστη ανεπιδόση, και αν δεν πετύχουμε το στόχο, τότε ναι, να στραφούμε σε κάποια άλλη επιλογή, προσθέτει εζετιμίμπη και ενδεχομένως το επόμενο θεραπευτικό βήμα και PCSK9. Φυσικά υπάρχουν και άλλοι τρόποι να μειώσουμε LDL. Μην ξεχνάμε τη σημασία της δίαιτας που μπορεί να μας δώσει μείωση της LDL κατά 8-15%, τη χρήση των στερολών, 2 γραμμάρια την ημέρα, μείωση της LDL κατά 9-13% και φυσικά και η άσκηση και η διακοπή του καπνίσματος που μπορούν να βελτιώσουν εντυπωσιακά την HDL χολυστερόλη. Στατίνες υψηλής δραστικότητας για τις οποίες γίνεται τόσο λόγος, ατροβαστατίνη στα 40 μιλιγραμμάρια και στα 80. Και ροσουβαστατίνη στα 20 και 40 μιλιγραμμάρια υψηλής δραστικότητας. Γιατί μας δίνουν μείωση LDL πάνω από 50%. Άρα, στις οδηγίες που αναφέρονται συγκεκριμένοι στόχοι, κάτω από 70 στο συγκεκριμένο περιστατικό και μείωση 50% για την LDL, τότε θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μία από αυτές τις δύο στατίνες, είτε ατροβαστατίνη στα 40, είτε ροσουβαστατίνη στα 20-40 μιλιγραμμάρια για να φτάσουμε το στόχο. Και αν δεν πετύχουμε, εζετιμίμπη, γιατί θα μας δώσει μια μείωση ακόμα κατά 23,6%, όπως έχει φανεί από τις αντίστοιχες μελέτες για την εζετιμίμπη. Τι κάναμε λοιπόν εμείς εδώ? Ακολουθώντας τις οδηγίες, κρατήσαμε την μετφορμίνη ουσιαστικά, σεμαγλουτίδι, τιτλοποίηση σταδιακή μέχρι το 1 μιλιγραμμάριο, αλλάξαμε τη θεραπευτική επιλογή στην αρτηριακή πίεση, χρησιμοποιήσαμε μια πενιδοπρίλινη δαπαμίδη στα 1,25 μιλιγραμμάρια, ακολουθώντας τις οδηγίες για το διπλό συνδυασμό, και ροσουβαστατίνη στα 40 μιλιγραμμάρια, έτσι ώστε να αντιμετωπίσουμε δραστικά όλους τους παράγοντες καρδιακού κινδύνου σύμφωνα με τις κατευθυντήριες οδηγίες. Αυτό το κάναμε για να καταφέρουμε να πετύχουμε αυτό το οποίο είναι ο στόχος των σύγχρονων οδηγιών. Η βελτίωση της ποιότητας ζωής των αυτών των ατόμων μέσω της πρόληψης ουσιαστικά των επιπλοκών. Αντιμετωπίζοντας λοιπόν πολυπαραγωγικά αυτούς τους ασθενείς, τότε ναι, θα καταφέρουμε να μειώσουμε τον κίνδυνο εμφάνισης καρδιακών επιπλοκών, άρα να διατηρήσουμε μια καλή ποιότητα ζωής και να διατηρήσουμε και ένα καλό προσδόκιμο επιβίωση. Και μην ξεχνάμε ότι οι σύγχρονες οδηγίες έχουν μπει και πολλοί άλλοι παράγοντες, όπως είναι η ποιότητα του ύπνου, η άσκηση και το πώς αυτή επιδρά όχι μόνο στη μείωση της γλυκόσης και στην καλή γλυκαιμική ρύθμιση, αλλά και σε άλλους παράγοντες όπως είναι τα λιπίδια, η αρτηριακή πίεση, παράγοντες οι οποίοι παίζουν καθοριστικό ρόλο στην αύξηση του καρδιακού κινδύνου.
Έτσι λοιπόν, θέλουμε να καταλήξουμε σε κάποια συμπεράσματα. Η καρδιακή νόσος αποτελεί και σήμερα βασικό παράγοντα μείωσης του προσδόκιμου επιβίωσης και σε ειδικές καταστάσεις όπως είναι ο σαχαρώδης διαβήτης αποτελεί τη βασική αιτία θανάτου. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες, τροποποιήσιμοι και μη, οι οποίοι επηρεάζουν τον καρδιακό κίνδυνο. Η πολυπαραγωγική αντιμετώπιση είναι αυτή η οποία, ειδικά στο στάδιο του καρδιακού κινδύνου, της μη εγκατεστημένης καρδιακής νόσου, αποτελεί την ενδεδειγμένη επιλογή ακριβώς για να μην φτάσουν τα άτομα αυτά να εμφανίσουν κάποιο καρδιακό σήμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.